σήμερα θα παίξουμε stand guys. Διαλέγω τον παίκτη μου. Θα βάλω αυτό το τριγάνι. Special. Όχι εδώ. Αυτό εδώ. Τέλεια. Αυτό το box. Περιμένουμε να κάνουμε. Να κάνει πάρα πολύ φασαρία όμως. Έλα μωρέ, δεν πειράζει. Έλα, όχι. Ωραία φίλε. Νόμιζα ότι θα τύχω τέτοιο. Τι είναι, γιατί κάνει τόσο πολύ. Θα βάλετε. This is my girlfriend's ball factory. Λοιπόν, έλειξα. Θέλω ένα σπινάκι, δεν ξέρω. Ω, έλα, επίκ. Παιδιά, το βλέπετε ότι λέει free. Τι έρωκε σκατέλα. Τέλος πάντων. Να κάνω αυτό. Τι λες ρε. Και θα πάρουμε αυτό. Σε κλείδωσα. Αυτό εδώ το χάνω. Ακόμα δεν έχουν μπει Halloween και έχουν βάλει Halloween. Είναι free. Λες ρε. Έλα. Τον έπαιξε. Και δεν πέφτει. Τώρα σε 2 ώρες ημέρας. Δείτε. Αυτό νομίζω. Προτείνω να το κατεβάσετε. Βλέπετε το κέρδος μου είναι ήδη στα 80. Λοιπόν, πήραμε ένα τέτοιο σπινάκι Jimmy Tucker Willy, όπως λέγεται αυτό. Ως τα 5. 15 είναι κάπως καλύτερα. Στο πόδι. Να ψήνουμε να το κάνουμε. Για σας. Όχι, όχι, όχι. Το κακό είναι ρε φίλε ότι πρέπει να φτάσει να κάνω ένα τέτοιο. Ξέρετε κάτι, εσάς θα το κάνω. Ταπ, ταπ. Ω, μίστε με. Μισό αυτή την πίσω. Έπρεπε αυτή την πίσω μου φαίνεται κάτι γεμάτια. Έλα ρε. Άρχισε το ρεύμα, μ' αρέσει, θα δεις το μισό. Μην τους πάει όταν γίνεται αυτό το πράγμα ρε φίλε. Πάνε τα λέιζερ σκατέζερ. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ ρε την πρίξη. Δείτε. Ρε δεν ακουμπάω τύχη μου. Κοίτα.
εσύ άχρηστος. Κάτσε με βάθος. Όχι, αυτό στριμμένο. Αυτό. Αλλά και αυτό είναι πιο ποτέ. Αυτό θες ακόμα. Καλά. 15 άτομα, ευτυχώς. Ήδη κάνουμε 5 λεπτά, 6 λεπτά βίντεο. Ωραία φίλε. Εντάξει, μ' αρέσει αυτή η πίστα. Η χούμουσα μου. Αυτή είναι τέτοια από τότε που βγήκε το στάμπι. Δεν πατιέται. Εγώ θα χάσω. Είναι καντέλι. Για να φτιάξει. Χωρίς gems. Πήρα 10. Αυτό μπήκαμε. Εντάξει. Δεν ήξερα τι πίστα μπήκαμε. Μόνο αυτό μπορώ να πάρω, αλλά σε δεν μπορώ να τους κάπου. Να πάρω. Θα μπούμε ένα άλλο παιχνίδι. Λοιπόν, μπήκαμε. Ωραία φίλε, έχω να το παίξω από εχθές. Το κατέβασα εχθές αυτό το παιχνίδι και κοιτάξτε τι παπουτσάρες έχω κάνει. Πάρα πολλά λεφτά έδωσα για να τις πετύχω αυτές τις παπουτσάρες. Μπαπ, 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 μπαπ. Άντε όμως, κουράσατε. Αυτά τα παπούτσια. Έλεος. Τσουπ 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 τσουπι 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 τσουπ. Τι έριξα. Γείτονες μου. Αου. Πιου. Παιδιά, έχετε δει ποτέ στη ζωή σας, όποιοι έχετε Netflix, έχετε δει τα Cupheads, είναι πολύ ωραία, δείτε τα. Θα έχω link πάνω στην περιγραφή. Εγώ βλέπω 3 μέρες και έχω πάει season 3.
Τόσο πολύ βλέπω. Αχ. Άι. Μ' αρέσει αυτός ο ήχος. Άρε φίλε. Αου. Τι φιλικά μου. Πόση ώρα κάνουμε? 10 λεπτά. Έλα ρε, πάρτε τα πάνω μία να γεμίσουν όλα. Με αυτά τα χρωματιστά παπούτσια σκατούτσια. Τούπτσι, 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 τούπτσι. Άρα πρέπει να πουλήσουμε αυτά. Συγγνώμη παπουτσάρες. Έπρεπε, συγγνώμη. Συγγνώμη παπουτσάρκια που σας πούλησα, αλλά σαν να έχω στα χεράκια. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, σας αρέσει το κανάλι Jim κάτω παύλα Gamer ή αλλιώς Δημήτρης Gamer? Εμένα μ' αρέσει. Είναι και φίλος μου ο Δημήτρης. Δεν είναι ότι μου αρέσει μόνο και μόνο γιατί είναι φίλος μου. Είναι γιατί είναι φίλος μου και γιατί είμαστε από το σχολείο και γιατί έχουμε βρεθεί τόσο πολλές φορές, αλλά και γιατί με στηρίζει. Χτύπησα! Έχω 16 μπαταρία. Δεν πειράζει. Άρε φίλε. Άρε φίλε. Παπ. Παπ. Μπουπ. Άντε ρε φίλε. Τι κάνω, ρε. Σιγά μην έβαζε αυτά τα παπούτσια. Παιδιά, βλέπετε Hate Boys ή Hate Lord, εγώ βλέπω. Είναι αστείο κανάλι. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας κάντε μια εγγραφή, ένα like, ένα subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.